Βλέπεις τηλεόραση? Ποια εκπομπή σου αρέσει? Ποια εκπομπή μου αρέσει τώρα, Τώρα δεν έχω παρακολουθήσει πολύ. Δηλαδή, φαντάσου, έχω να την ανοίξω τηλεόραση πολύ καιρό. Είδα λίγο, ξέρεις, η συνάρξη σας. Είδα λίγο κάποια πρώτα επεισόδια από σύριαλ. Αυτό. Για να έχεις απλώς μία εικόνα. Έτσι, να ξέρω τι γίνεται. Τηλεόραση θα ξαναέκανες? Ναι, βέβαια. Δεν είναι το ίδιο ψυχοφθόρο. Τι εννοείς? Ενώ, ρε παιδί μου, ότι ο ηθοποιός αυτή την όχι. Κατάθεση ψυχής... Μην έχεις αυτή την ψευδέστηση. Το θέατρο είναι πολύ πιο... Δεν υποτιμώ τη δουλειά, τη δική μου, όχι. τη δική μας. Απλώς σέβομαι πολύ την καλλιτεχνική φύση της δικής σας. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έχω να σου πω ότι στην τηλεόραση οι άνθρωποι είναι τέρατα. Αυτό είναι. Ωραίο αυτό. Στο θέατρο δεν είμαστε έτσι. Αλήθεια το λες, το πιστεύεις αυτό. Ναι, ναι. Πόσα χρόνια έκανες τηλεόραση? Πολύ λίγο. Και έχεις αυτή την αίσθηση. Ναι. Τέρατα τι εννοείς? Τέρατα. Τι εννοείς, ρε Αντώνη μου? Τέρατα. Είσαστε φωτεινές εξαιρέσεις οι άνθρωποι. Επειδή υπάρχει τρομερός ανταγωνισμός, οι πίτα είναι συγκεκριμένοι, εγώ ένιωσα και μαχαιρώματα και ότι, όχι σε μένα, το βλέπα όμως. Το βλέπα να γίνεται, να υπάρχει, να βράζει ένα καζάνι που να κάνουν απ' έξω ότι είναι όλα τέλεια. Έλα τώρα, τα ξέρεις πολύ καλά εσύ. Είμαι 20 χρόνια, 20 και, παραπάνω, είμαι και λέω 20. Για πες. Εγώ το αγαπώ τόσο πολύ. Το αγαπά, ναι, μα θα το έκανες αν δεν το αγαπούσες. Γενικά, είμαι, δεν ξέρω. Δηλαδή δεν έχεις συναντήσει αυτό που σου λέω? Ναι. Το έχεις συναντήσει? Ναι, αλλά δεν είναι όλη τηλεόραση έτσι. Ναι, γιατί είσαι σε θέση να φτιάχνεις εσύ την ομάδα που θέλεις. Σε όλες τις δουλειές. Όχι, κάνεις λάθος. Έχω συνεργαστεί με όλη την ελληνική τηλεόραση. Ναι. Έχω συνεργαστεί με τους πάντες. Δηλαδή, αν είναι 100 άνθρωποι στην ψυχαγωγία, το 80% έχει συνεργαστεί μαζί μου και το 50% έχουμε ξεκινήσει μαζί. Ναι. Ή έχουν ξεκινήσει. Ναι. Θέλω να σου πω ότι γνωρίζω. Δεν είναι όμως έτσι. Κάποιες φορές είναι οι συνθήκες που κάποιες μέρες γίνονται πιο δύσκολες. Δεν είναι έτσι. Μακάρι. Μακάρι να έχεις απόλυτο δίκιο. Δεν ξέρω, οφείλω να υπερασπιστώ.